Κουρούνι, ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι. Τατατατό. Αμέσως τρέξτε και κλειστήκανε στο σπιτάκι τους. Ο ρούνι, ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι χτύπησε την πόρτα και είπε «Λιγάκια μου μικρά, λιγάκια μου μικρά, ανοίξτε μου την πόρτα, ανοίξτε μου την πόρτα». Δεν τρελαθήκαμε. Αν δεν ανοίξετε αμέσως τώρα, θα φυσήξω με τη βαγεφόρα, με τη βαγεφόρα θα φυσήξω, το σπιτάκι να το ανοίξω. Και μετά να φυσήξεις, φύσα, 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 φύσα με θυμό και λύσα, φύσα σαν το φύσερο, το σπιτάκι το γερό. Και πράγμα τη ρούνι, ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, πήρε μια ανάσα και μετά φύσηξε. Φύσηξε δυνατά σαν σύμφωνας, άγρια σαν λεμονδίελα, ορμητικά σαν 10 τυφώνες φύσηξε. Κάπως έτσι δηλαδή. Φύσηξε, ξεφύσηξε, αλλά τίποτα. Το σπιτάκι ούτε που πουλήθηκε. Τι να κάνω, ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι, έφυγε με κατεβασμένα τα μούτρα. Σε λίγο όμως ξαναγύρισε. Και τη φορά με ένα μεγάλο σφυρί. Μια και δυο το κρέμισε το σπίτι και πήρε τα ιδάκια στο κυνήγι. Τα λιγάκια κρυφτήκανε πίσω από ένα φιγάρι φοβισμένα και μουσούδια σκορισμένα. Τι κάνουμε τώρα? Έλα, ναι, πρέπει να αφήσουμε πιο γερό σπίτι. Πάνω στην ώρα είδα ένα μάστορα κάστορα. Σιγοσφύρουσε ανέμενα και ανακάτευε πιτό και κλειστερόζημένο σε μια πετονιέρα. Να ζήσεις, μάστορα κάστορα, μας δίνεις λίγο τσιμέντο? Φυσικά, όσο τσιμένο θέλετε. Είπε ο μάστορας κάστορας και τους έδωσε όσους κουβάδες πιτό και κλειστερόζημένο θέλανε. Ευχαριστούμε, μάστορα κάστορα. Μα, τι το θέλετε τόσο τσιμένο? Για να χτίσουμε σπιτάκι. Θέλετε να το χτίσουμε όλοι μαζί? Ναι! Φύγαμε λοιπόν. Εκεί που έπεσαν στον κήπο, τρίγανουνε. Το ρούνι, ρούνι, το ύπουλο κακό γουρούνι. Τα
από ατσάλι, κατσαρώσει εξατόπλεγμα, ξυλερένιες αλυσίδες, λουκέτ και πόρτες από χρηματοκιβώτια. Τα τρία μικρά λιγάκια κάνανε το στόπ και είπαν όλοι στην ενάντηση. Μας στήσεις αεραστήρι, μας στείλεις λίγες πλάκες από ατσάλι, είναι το χρηματόπλεγμα, μερικές ξυλερένιες αλυσίδες, Μερικά λουκέτα. και μία πόρτα από χρηματοκιβώτιο. Μα φυσικά, Είπε ο Τίγρης Μήτρης και τους έδωσε απ' όλα. και ατσάλι και σηματόπλεγμα και σιδερένες αλυσίδες Και λουκέτα. Και μία πόρτα από χρηματοκιβώτιο. Ευχαριστούμε την Δημήτρη Δεν κάνει τίποτα. Μα τι τα θέλετε όλα αυτά. για να χτίσουμε φτηνάκι. Θέλετε να το χτίσουμε όλοι μαζί. Ναι! Τέλεια, φύγαμε. Μια!
στήσουμε όλοι μαζί. Ναι! Τα τρία μικρά λιβάδια, μαζί με το φύγο, το όνομο του Φλαμίνγκο, στο τέλος τη δουλειά κοιτήσαμε ένα λιποτένιο σπίτι. Ένα τύπο από πινάκια και φιωρέτες προσερές, ένα τύπο από χρυσάνθεμα και βασιλακές, ένα τύπο από κοινιάκουλα και γιασεμιά, και ένα τύπο από ανεμόνες και διαδάχτυλα κόκκινα σαν φωτιά. Μάρτες και μία πολιοτρόπια και μια καβαλμίδα του βουνού. Έσπρεσαν τα λίγο καμομίλια στο σαλόνι και στο μπάνιο γέμισαν την πανιέρα τους με νούφαρα. Δεν ήταν βέβαια πολύ γερό, ήταν όμως το πιο όμορφο σκητάκι που την άλλη μέρα, εκεί που έπεσαν στον τοίχο, Τι να δούνε, το ρούνι ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι. αμέσως τρέξαν και πληστήκαν στο ρουδέλι του σπιτάκι. Ο ρούνι ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι έπεισε την καμπανούλα και είπε «Λιπάτα μου μικρά, λιπάτα μου μικρά, αντέστε μου λιπάτα, αντέστε μου λιπάτα». Σιλουνιά τα λιγάκια. Αν δεν ανοίξετε μέσα στάρα, θα φυσήξαμε την Παγιασκόρα. Με τη Παγιασκόρα θα φυσήξω, το σπιτάκι θα το ρίξω. Τα λιγάκια τρομάξανε τόσο πολύ, παρά λίγο να κατσαρώσουν οι ουρίτσες τους. Το μαύρο μάλιστα μαγούσε μια μανταρίνα και έλεγε Το πέσει, «Δεν θα πέσει». θα πέσει, δεν θα πέσει. Και πράγματι ο ρούνι ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι πήρε τα ανάσα. Και έβλωσε την αιμοβία που τα χρυσάνθεμα και τις μασχαλές και από τα κυκλάκια, και από τα γιασεμιά, και από τις ανεμόνες, και από τα τριαντάφυλλα τα κόκκινα σαν φωτιά, και από όλα τα άλλα καρδινούχα να τα πλημμυρίσει. Τι όμορφα ήταν! Κάρμα! Αντί να φυσάει, άρχισε να μυρίζει. Μύρισε και ξαναμύρισε. Και όσο πιο πολύ μύριζε, τόσο πιο πολύ του άρεσε. Και όσο πιο πολύ του άρεσε, τόσο πιο πολύ μύριζε. Όσο που έπεσε ανάλαφρο σαν βούπουλο και την καρδιά του μύρισε πλάτη. Τα λιγάκια μισάνοιξαν την πόρτα και τι να πούνε. Το ρούνι ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι, ένα λουλούδι να ανέβει βάση. Κατάλαβαν αμέσως ότι ο ρούνι ρούνι το ύπουλο κακό γουρούνι Είχε αλλάξει. και από ύπουλο κακό γουρούνι Είχε γίνει ένα θαυμάσιο καλόγρου. Τα λιγάκια βγήκανε από το γρουπτόσπιτο και συστηθήκανε. Άρχισαν να παίζουνε μαζί και για δυο παιχνίδια. και τι δεν παίξανε. Τόπι και κρυφτό, Παίξανε αμάνες και κυνηγητό. παίξανε περλίνα και πισό. Όταν κουραστήκανε, τον άρχισαν στο γρουπτόσπιτο. Περάσανε συνάδα, φράουλοι χρυσαμινοί, και πάστα φλόρα, και τρούφες, και λουκουμάδες, και καρπατόπιλες, και τσακαρωμένα κερασάκια. Και ζήσαν από τότε Όλοι μαζί το θαυμάσιο καλογουρούνι. και τα τρία μικρά λιγάκια καλά. Και εμείς Καλύτερα. Ούσεις! Τα τρία μικρά λιγάκια σε όλο το δάσος όσο θαυμάσιος και καλός έγινε ο Ρούνις μη και κάλεσαν όλους τους φίλους για να χορεύουν και να τραγουδούν. Yeah.